Σχόλιο της εβδομάδας. Κάθε εβδομάδα ο Μιχάλης Καψής Νευραδάκης προσφέρει τον δικό του σχολιασμό για την τρέχουσα επικαιρότητα και όχι μόνο. Ακολουθεί τώρα εδώ στο Διάλογος Radio. Στις 7 Ιανουαρίου, ενώ η προσοχή όλου του κόσμου και όλων των μέσων ενημέρωσης ήταν στραμμένη στα γεγονότα που έλαβαν μέρος στο Παρίσι, ένα άλλο πολύ σημαντικό και ενδεχομένως πολύ επικίνδυνο γεγονός επίσης σημειώθηκε, χωρίς ωστόσο να τραβήξει την προσοχή της δημοσιότητας και των ΜΜΕ. Στις 7 Ιανουαρίου, λοιπόν, η Ευρωπαϊκή Ένωση, μετά από μια μακρά περίοδο σχεδόν απόλυτης μυστικότητας, παρουσίασε δημοσίως τα έγγραφα που αφορούν την Ευρωατλαντική Συμμαχία, που βρίσκεται αυτή τη στιγμή υποσυζήτηση ανάμεσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τις Ηνωμένες Πολιτείες. Αν δεν έχετε ακούσει κάτι γι' αυτό, δεν είσαστε μόνοι. Επικρατεί σιγή από τα περισσότερα παγκόσμια ΜΜΕ και σίγουρα από όλα τα ελληνικά μέσα ενημέρωσης. Και φυσικά αυτά τα έγγραφα δημοσιεύτηκαν στις 7 Ιανουαρίου υπό την πολύ μεγάλη σκιά των επιθέσεων στη Γαλλία. Τυχαία? Εσείς μπορείτε να το κρίνετε αυτό. Απλά θα σας πω ότι κάποτε ο Χένρι Κίσινγκερ είχε πει ότι δεν θέλεις να αφήσεις μια σοβαρή κρίση να πάει χαμένη. Τι περιέχει λοιπόν αυτή η συμφωνία? Ουσιαστικά είναι μια συμφωνία για το ελεύθερο εμπόριο και την δημιουργία ελεύθερης οικονομικής ζώνης ανάμεσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τις Ηνωμένες Πολιτείες. Οι διαπραγματεύσεις έχουν γίνει με σχεδόν απόλυτη μυστικότητα, αλλά ο στόχος αυτής της συμφωνίας είναι η κατάργηση του κρατικού και δημόσιου ελέγχου προς τις πολυεθνικές εταιρείες που δραστηριοποιούνται και στις δύο πλευρές του Ατλαντικού ή που επιθυμούν να επεκταθούν στην Ευρώπη ή στην Αμερική. Μα θα μου πείτε, αυτό είναι καλό, δεν είναι? Θα έρθουν επενδύσεις, θα έρθουν εταιρείες, θα έρθει αυτή η υποδυπόθητη ανάπτυξη που χρειάζεται η Ευρώπη, έτσι δεν είναι? Όχι, έτσι δεν είναι. Και γι' αυτό οι διαπραγματεύσεις έχουν παραμείνει μυστικές μέχρι πρόσφατα. Γιατί όμως να παραμείνουν μυστικές σε έναν τόσο δημοκρατικό θεσμό όπως την Ευρωπαϊκή Ένωση, που λειτουργεί πάντα με απόλυτη διαφάνεια? Η συγκεκριμένη συνθήκη, μεταξύ άλλων, προβλέπει την κατάργηση της δημόσιας πρόνοιας στην Ευρώπη και την απελευθέρωση της αγοράς, επιτρέποντας εταιρείες των Ηνωμένων Πολιτειών να μπουν στο παιχνίδι της υγείας και άλλων βασικών υπηρεσιών στην Ευρώπη. Προβλέπει επίσης την κατάργηση ενός μεγάλου μέρους της κείμενης νομοθεσίας για τον τραπεζικό κλάδο, ουσιαστικά την πλήρη απελευθέρωσή του, δίνοντας έτσι την απόλυτη ελευθερία στις τράπεζες να λειτουργούν όπως επιθυμούν. Επίσης, η νέα συνθήκη προβλέπει επιστροφή των βασικών προβλέψεων της συνθήκης ACTA, που απορρίφθηκε μετά από μεγάλες δημόσιες πιέσεις και κινητοποιήσεις το 2012. Αυτοί οι κανονισμοί θα καταργήσουν πολλούς από τους νόμους που προστατεύουν τα προσωπικά δεδομένα των πολιτών στην Ευρώπη και που από την άλλη επιτρέπουν την δημόσια πρόσβαση και το δημόσιο έλεγχο στα έγγραφα των φαρμακευτικών εταιριών, μεταξύ άλλων, για τις κλινικές δοκιμές. Προβλέπεται επίσης ότι πολλές θέσεις εργασίας θα χαθούν από την Ευρώπη και θα μεταφερθούν στις Ηνωμένες Πολιτείες, όπου η εργατική νομοθεσία είναι πιο ευέλικτη από την Ευρώπη. Ως συνέπεια, αυτό θα δημιουργήσει πιέσεις για περαιτέρω λιτότητα στην Ευρώπη, μειώσεις μισθών και κατάργηση των εργατικών δικαιωμάτων που έχουν απομείνει. Και ως παράδειγμα, μπορούμε να δούμε τη συμφωνία NAFTA ανάμεσα στις Ηνωμένες Πολιτείες, τον Καναδά και το Μεξικό, που οδήγησε στην απώλεια 12 εκατομμυρίων θέσεων εργασίας από τις Ηνωμένες Πολιτείες παρά τις υποσχέσεις για το αντίθετο, καθώς αυτές οι θέσεις εργασίας μεταφέρθηκαν στο Μεξικό, όπου το εργατικό κόστος είναι πολύ χαμηλότερο. Η Ευρωατλαντική Συμφωνία επίσης προβλέπει κατάργηση βασικών δημοκρατικών λειτουργιών. Μεταξύ άλλων, θα δημιουργηθεί μια ειδική επιτροπή που θα εκδικάζει υποθέσεις ανάμεσα σε πολυεθνικές εταιρείες και κράτη, επιτρέποντας στις εταιρείες να καταθέσουν αγωγές κατά συγκεκριμένων κρατών σε περίπτωση που ψηφίζουν ή εφαρμόζουν αυτά τα κράτη νομοθεσίες που οδηγούν στη μείωση των κερδών αυτών των εταιριών. Ουσιαστικά μιλάμε για μια μη εκλεγμένη, μη δημοκρατική επιτροπή που θα προσπερνάει τα ίδια τα κράτη και θα αποφασίζει αν τα υποτιθέμενα δικαιώματα των πολυεθνικών εταιριών έχουν παραβιαστεί από τις κατατόπους κυβερνήσεις. Ένα τελευταίο πολύ ενδιαφέρον και επικίνδυνο στοιχείο αυτής της συνθήκης είναι η κατάργηση της ευρωπαϊκής νομοθεσίας για την ασφάλεια των τροφίμων.
τροφίμων, προσαρμόζοντας την νομοθεσία στα μέτρα των Ηνωμένων Πολιτειών, όπου το 70% των τροφίμων περιέχουν μεταλλαγμένα προϊόντα. Ήδη έχουμε δει το πρώτο βήμα να γίνεται πραγματικότητα στην Ευρώπη, καθώς πριν λίγες μέρες το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο υπερψήφισε ρύθμιση που επιτρέπει στα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης να αποφασίζουν τα ίδια αν θα επιτρέπουν την καλλιέργεια γενετικώς μεταλλαγμένων τροφίμων. Αυτή η ρύθμιση, σημειώνεται, είχε την ένθερμη υποστήριξη και της ελληνικής κυβέρνησης. Όλα αυτά δυστυχώς δεν θα τα ακούσετε στο Μέγκα και στον Αντένα και στη Ξενέριτ και δεν θα τα διαβάσετε στην Καθημερινή, στα Νέα, αλλά ούτε στην Αυγή. Και θέτω εγώ τα εξής ερωτήματα. Ποιες είναι οι θέσεις του ΣΥΡΙΖΑ ως φαβορί για την εκλογική νίκη στις 25 Ιανουαρίου για την Ευρωατλαντική Συμμαχία και ποια είναι η θέση τους για τα μεταλλαγμένα προϊόντα και αν πρέπει να κυκλοφορούν στην αγορά? Συχνά ακούμε ότι η Ελλάδα πρέπει να παραμείνει στην Ευρώπη, ότι πρέπει να ακολουθήσουμε την λεγόμενη ευρωπαϊκή προοπτική. Αλλά ποια είναι αυτή η ευρωπαϊκή προοπτική που προωθεί η κυβέρνηση, ο ΣΥΡΙΖΑ, που προσπαθεί να μας δείξει ότι είναι πιο φιλοευρωπαϊστές από τους φιλοευρωπαϊστές, αλλά και τα κανάλια και οι εφημερίδες επίσης? Μήπως είναι η ευρωπαϊκή προοπτική που εφαρμόζει την συνθήκη Δουβλίνο 2 και έχει δέσει τα χέρια τόσο των μεταναστών όσο και της Ελλάδας, αφήνοντας έτσι τους μετανάστες στη μοίρα τους χωρίς καμία προοπτική? Μήπως είναι η ευρωπαϊκή προοπτική που οδήγησε στο κλείσιμο της Ολυμπιακής Αεροπορίας και στην δημιουργία ενός ιδιωτικού μονοπωλίου, όπου ένα εισιτήριο μετεπιστροφής σε μια λεγόμενη άγωνη γραμμή από την Αθήνα ξεπερνάει τα 200 ευρώ και που τώρα έχει οδηγήσει και στο κλείσιμο των κυπριακών αερογραμμών, τη στιγμή που οι τουρκικές αερογραμμές, που δεν έχουν την Ευρωπαϊκή Ένωση πάνω από το κεφάλι τους να δίνουν διαταγές, λαμβάνουν κρατική βοήθεια και έχουν κατακτήσει την παγκόσμια αγορά αερομεταφορών? Για αυτή την ευρωπαϊκή προοπτική μιλάμε? Κλείνοντας, θα ήθελα να αναφερθώ και σε μία πρόσφατη δημοσκόπηση που δυστυχώς θαύτηκε από τα ελληνικά μέσα ενημέρωσης και από τα μεγάλα κόμματα, συμπεριλαμβανομένου και του ΣΥΡΙΖΑ. Μία ετήσια δημοσκόπηση που διεξάγεται πανευρωπαϊκά από την έγκυρη Gallup International. Τι μας λέει λοιπόν αυτή η νέα δημοσκόπηση που ολοκληρώθηκε στο τέλος του 2014? Ότι το 2014 το 52% των ερωτηθέντων στην Ελλάδα αισθανόταν λιγότερο Ευρωπαίος και ότι σχεδόν το 50% επιθυμούσε έξοδο από την Ευρωπαϊκή Ένωση ή ήταν αναποφάσιστος. Και συνεχίζουμε. Μόνο το 29% πιστεύει ότι το 2015 θα είναι καλύτερη χρονιά από το 2014. Το 87% πιστεύει ότι θα συνεχίσουν οι οικονομικές δυσκολίες στο νέο έτος. Το 62% των Ελλήνων δεν πιστεύει ότι οι εκλογές στην Ελλάδα είναι ελεύθερες και δίκαιες. Το 73% δεν πιστεύει ότι η Ελλάδα διοικείται με βάση την λαϊκή θέληση. Το 58% δεν εμπιστεύεται τους δικαστές, το 91% δεν εμπιστεύεται τους δημοσιογράφους, το 95% δεν εμπιστεύεται τους πολιτικούς, το 74% δεν εμπιστεύεται τους επιχειρηματίες, το 51% δεν εμπιστεύεται την αστυνομία και το 88% δεν εμπιστεύεται τους τραπεζίτες. Και το 52% των ερωτηθέντων στην Ελλάδα επιθυμεί επιστροφή σε εθνικό νόμισμα. Αλήθεια, τι έχει να πει για αυτά τα αποτελέσματα τόσο η κυβέρνηση όσο και ο ΣΥΡΙΖΑ? Είστε συντονισμένοι στο Διάλογος Radio, στην ραδιοφωνική εκπομπή που γεφυρώνει τον απανταχού ελληνισμό κάθε εβδομάδα μέσα από τις συχνότητες 18 ραδιοφωνικών σταθμών παγκοσμίως. Η σημερινή μας εκπομπή φτάνει προς το τέλος της, αλλά θα συνεχίσουμε την προεκλογική μας κάλυψη μία εβδομάδα από σήμερα με μία άκρως ενδιαφέρουσα συνέντευξη με τον παγκόσμιας φήμης ερευνητικό δημοσιογράφο και συγγραφέα Greg Palast, ο οποίος θα μας μιλήσει για την Ελλάδα, τις εκλογές, την Goldman Sachs, την Ευρωατλαντική Συμμαχία και για τις απόψεις του για την ανάγκη μιας ελληνικής αποχώρησης από την Ευρωζώνη. Είχαμε πρόσφατα την ευκαιρία να δημοσιεύσουμε την προηγούμενη συνέντευξή μας με τον Palast στην διεθνή ιδιοσιογραφική ιστοσελίδα Truth Out, ενώ το πιο πρόσφατο άρθρο του Palast για το ΣΥΡΙΖΑ και τις επερχόμενες εκλογές φιλοξενείται σε πρώτη παγκόσμια δημοσίευση από την ιστοσελίδα μας dialogosmedia.org. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας και πάλι σήμερα και θα τα πούμε ξανά σε μία εβδομάδα εδώ στο Διάλογος Radio.